Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε στην πρώτη εκπομπή του podcast Ιστορία Κωτιώρων. Έτσι να το φωνάξουμε λίγο ρε παιδιά, να το καταλάβουμε κι εμείς ότι συμβαίνει. Εντάξει, για να μην είμαι ψεύτης, θέλω να σας αποκαλύψω ότι περίμενα πώς και πώς τόσο καιρό την ώρα και τη στιγμή που θα ανακοινώσω στην πρώτη εκπομπή τον τίτλο του podcast, θα το φωνάξω και θα μπει μουσική στο τέρμα. Οπότε παιδιά, ένα λεπτό πρόλογος για να καταλάβετε ότι εδώ πέρα τουλάχιστον το ζούμε. Και έτσι, να, άμα έχεις μια τρελή και υπέροχη ομάδα παραγωγής από πίσω, όλα πάνε στον αυτόματο. Δεν σας το κρύβω ότι υπάρχει και λίγο άγχος, γιατί δεν γνωρίζουμε πώς μπορεί να υλοποιηθεί όλη αυτή η ιδέα που έχουμε στο μυαλό μας, η οποία έχει επίκεντρο το πώς μπορεί να μετατραπεί μια πανεπιστημιακή γραπτή εργασία σε podcast και πώς μπορούμε να κάνουμε μια γνώση του πανεπιστημίου γνώση του πεζοδρομίου. Να πούμε λοιπόν σε αυτό το σημείο ότι η συγκεκριμένη παραγωγή τρέχει μέσα από τη Melos Music Company και έχει δημιουργηθεί με αφορμή τη διπλωματική εργασία που εκπώνησα για το μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών Εθνομουσικολογία και Μουσική Πράξη του Τμήματος Μουσικών Σπουδών του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Η εργασία αυτή ασχολείται κυρίως με τη μελέτη της μουσικής παράδοσης των Κωτιώρων, έτσι όπως αποτυπώθηκε μέσα από το συγγραφικό έργο και την αρθρογραφία του Ξενοφόντα Άκογλου, ο οποίος, για όσους δεν τον γνωρίζετε δυστυχώς, φαντάζομαι ότι είστε αρκετοί, υπήρξε από εκείνους τους ρομαντικούς που λέω εγώ, μια από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες στην ιστορία των Κωτιώρων, γιατί με το έργο του κατέγραψε αναλυτικά, με απόλυτη λεπτομέρεια και σαφήνεια, όλα τα στοιχεία που αφορούν την ιστορία, τη λαογραφία και τον πολιτισμό της πόλης, συμβάλλοντας έτσι στη διατήρηση της ιστορικής μνήμης και στη διάδοσή της στις επόμενες γενιές. Αυτά λοιπόν και άλλα πολλά και ενδιαφέροντα γύρω από τα Κωτίωρα θα έχουμε την ευκαιρία να τα μοιραστούμε μαζί στο συγκεκριμένο podcast. Και φαντάζομαι ότι η πιο στερεότυπη ερώτηση που προκύπτει αρχικά και μπορεί να διαρωτάστε όλοι οι φίλοι ακροατές είναι πώς ξεκίνησε η εργασία και κυρίως πώς μου κατέβηκε αυτή η ιδέα να ασχοληθώ συγκεκριμένα με τη μουσική παράδοση των Κωτιώρων. Επειδή υποσχέθηκα να μην λέω ψέματα, το είπα και στην αρχή, θέλω να πω ότι η αλήθεια είναι ότι μέχρι πρότινος δεν είχε τύχει να ασχοληθώ τόσο επισταμένα με τη μουσική παράδοση των Κωτιώρων. Η πρώτη μου σκέψη και βασική ιδέα ήταν να ασχοληθώ με τα επείσακτα τραγούδια στον Πόντο, τα ξενοφερμένα δηλαδή τραγούδια, για να αναδείξω τα μη ποντιακά τραγούδια που λέγονταν εκεί. Πίστεψα λοιπόν ότι περισσότερο γόνιμο έδαφος υπάρχει σε κάποιο από τα μεγάλα αστικά κέντρα του Πόντου, όπως για παράδειγμα στην Τραπεζούντα. Έτσι ένα πρωινό σηκώθηκα, έφυγα από το σπίτι μου, πήρα το καφεδάκι μου κύριος και κατέβηκα στην Επιτροπή Ποντιακών Μελετών για να αρχίσω να συγκεντρώνω το υλικό μου και να συντονίσω την έρευνα. Για καλή μου τύχη όμως εκείνη τη μέρα ήταν εκεί η κυρία Γεωργία Ιχαριτίδου, η οποία καλά να είναι και μακάρι να μας ακούει, που με παρότρινε να ασχοληθώ συγκεκριμένα με τη μελέτη των Κωτιώρων, διότι υπήρχε ένα πολύ μεγάλο υλικό που είχε καταγραφεί από τον Ξενοφόντα Άκογλου στα λαογραφικά Κωτιώρων. Μέχρι τότε να πούμε ότι αγνοούσα και τον Ξενοφόντα Άκογλου και τα λαογραφικά Κωτιώρων. Όμως όσο ζούμε μαθαίνουμε και πραγματικά όσο ψάχνεις ανοίγονται πάρα πολλές πόρτες και πολλά μονοπάτια μπροστά σου. Εν τέλει, μάλλον καλύτερα που έγινε έτσι,
γιατί με τα Κωτήωρα μας συνδέει και μια απότερη καταγωγή λόγω των παππούδων μου, οι οποίοι πριν πάνε στο Ατάπαζαρ έζησαν για περίπου 60 χρόνια στο χωριό Μπόλαμαν που βρισκόταν πολύ κοντά στα Κωτήωρα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι τώρα μπορεί και να τρίζαν τα κόκαλά τους. Κάπως έτσι λοιπόν ξεκίνησε ένα ταξίδι που διήρκεσε περίπου 1,5 χρόνο και αναφέρω σκόπιμα τη λέξη ταξίδι γιατί αυτή η εργασία με έκανε πραγματικά να αισθανθώ ταξιδιώτης του χρόνου και προπάντων ήταν μια βιωματική διαδικασία γιατί όπως και να το κάνουμε ρε παιδιά υπάρχει το συναισθηματικό δέσιμο και το δέσιμο με μια πατρίδα που κατάφερα να γνωρίσω αλλά δεν κατάφερα να ζήσω. Τώρα που όλα τέλειωσαν, σκέφτομαι ότι εν τέλει αυτή ήταν μια εργασία που ανταποκρίθηκε πλήρως στον ψυχισμό μου και κάλυψε πραγματικά όλα τα ενδιαφέροντά μου και τη μέρα που παρουσίασα τη διπλωματική μου, κατάλαβα πως ό,τι γίνεται με ψυχή ποτέ δεν είναι λίγο. Γι' αυτό, παιδιά, το νόημα είναι ένα, να μην τα παρατάμε στις δυσκολίες και να μην υποκύπτουμε, γιατί πραγματικά ένιωσα ότι υπήρξαν πάρα πολλές στιγμές που θέλω να τα παρατήσω, που ορθώνονται μπροστά μου εμπόδια τα οποία έμοιαζαν ανυπέρβλητα. Ωστόσο, κάθε εμπόδιο είναι και ένα ατσάλωμα και η συνταγή της επιτυχίας είναι απλή. Να βάζουμε μπόλικη δόση αγάπης και ρομαντισμού σε ό,τι κάνουμε. Επειδή όμως το κύριο θέμα της εκπομπής σήμερα είναι η ιστορία των Κωτήωρων, θα ήθελα να μπούμε σιγά σιγά και να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά, να μπούμε σε αυτό το χρονογράφημα της ιστορίας και να δούμε ποιοι είναι οι κύριοι σταθμοί στην ιστορία της πόλης. Η πρώτη αναφορά που συναντάμε σε ιστορικό κείμενο για τα Κωτήωρα είναι στο έργο του ξενοφόντα Κύρου Ανάβασης, όταν ο στρατηγός και συγγραφέας διέμενε στο στρατόπεδο των Μυρίων για 45 ημέρες μέχρι να έρθουν τα πλοία που θα τους πήγαιναν πρώτα στην Ηράκλεια του Πόντου και έπειτα στην Ελλάδα. Στο διάστημα αυτό ο Ξενοφών καταγράφει μια ιστορική μαρτυρία που, αν και δεν μας δίνει ακριβείς πληροφορίες για το πότε ιδρύθηκαν τα Κωτήωρα, γνωστοποιεί ότι πρόκειται για πόλη που απικήθηκε από Έλληνες της Συνόπης. Και πιο συγκεκριμένα παρουσιάζει τον Εκατόνυμο, ο οποίος μιλά στο στρατόπεδο των Μυρίων ως αντιπρόσωπος της πρεσβείας που εστάλει από τη Συνόπη προς στήριξη των Κωτιωριτών και με το λόγο του μας δίνει την πληροφορία ότι τα Κωτήωρα ήταν πόλη που απελευθερώθηκε από τους βάρβαρους χάρη στη συνδρομή των Συνοπαίων. Γι' αυτό και έκτοτε πλήρωνε τακτικά φόρους στη Μητρόπολη Συνόπη, όπως ακριβώς συνέβαινε επίσης με την περίπτωση των Κερασούντιων και των Τραπεζούντιων. Δυστυχώς από τις πηγές που έχουμε στη διάθεσή μας παραμένει ασαφές πότε ιδρύθηκαν τα Κωτήωρα και αυτή την εκτίμηση μπορούμε να την κάνουμε μόνο κατά προσέγγιση. Γνωρίζοντας όμως ότι οι Έλληνες της Συνόπης πρώτα ίδρυσαν ελληνική αποικία στην Τραπεζούντα το 756 π.Χ. και στη συνέχεια έκαναν το ίδιο με την Κερασούντα και τα Κωτήωρα, η χρονολογία ίδρυσης των Κωτιώρων ανάγεται μάλλον μεταξύ 750 και 400 π.Χ. Για την ονομασία των Κωτιώρων έχουν αναπτυχθεί πολλές θεωρίες, αλλά πιστεύω η πιο ενδιαφέρουσα έχει παρουσιαστεί από τον Παπαμιχαλόπουλο στο έργο του «Περιήγησης εις τον Πόντο», ο οποίος παρουσιάζει μέσω ενός αγνώστου Γερμανού φιλόλογου την ετυμολογία της λέξης Κωτήωρα, που σχηματίζεται από τις λέξεις κώτης και ώρα. Και έχει ενδιαφέρον ο συλλογισμός του Γερμανού, γιατί προσπάθησε να συνδέσει την ονομασία με τον Κώτη, τον βασιλιά της Παφλαγωνίας. Όμως, το γεγονός ότι τα Κωτήωρα προϋπήρχαν της περίοδου που εκείνος έζησε, μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η ερμηνεία αυτή μάλλον είναι ελλειπής. Ο ίδιος ο συγγραφέας όμως, ο Παπαμιχαλόπουλος, δεν απορρίπτει
τη λογική της εκδοχής αυτής και υποστηρίζω ότι κατά πάσα πιθανότητα υπήρχαν προγενέστερα πέριξ των Κωτιώρων βασιλείς με το ίδιο όνομα. Κατά τα άλλα έχουν επικρατήσει και άλλες ονομασίες για τα Κωτίωρα, όπως Κωτίωρος, Κήτωρος, Κητέωρον και Κητίωρον. Για να δούμε όμως και πώς προέκυψε η σημερινή ονομασία της πόλης, η Ορντού. Από τα μέσα του 15ου αιώνα, όταν οι Τούρκοι χρησιμοποίησαν στρατηγικά τα Κωτίωρα στο σχέδιό τους για την κατάληψη της Τραπεζούντας, συγκεντρώνοντας εκεί τα πολεμοφόδια τους, η πόλη μετονομάστηκε και καθιερώθηκε με το όνομα Ορντού, που στην τουρκική γλώσσα σημαίνει στρατόπεδο. Επίσης, αξίζει να αναφέρουμε ότι δυτικότερα της πόλης υπήρχε το τοπονύμιο Τάπιας ή Τάπια, που σημαίνει οχυρό. Άρα από τις ονομασίες αυτές και από τη σημασία τους, καθώς και από την ίδια την παλιά ονομασία, συνάγεται το συμπέρασμα ότι πράγματι στην περιοχή υπήρχαν οχυρώματα ή φρούρια για πολεμικές επιχειρήσεις. Φτιάχνοντας το χρονογράφημα της ιστορίας, γνωρίζουμε ότι οι Έλληνες έζησαν στα Κωτίωρα μέχρι το 15ο αιώνα. Η Οθωμανική κατάκτηση στην περιοχή ξεκίνησε πριν ακόμα γίνει η άλωση της Κωνσταντινούπολης, τα πρώτα χρόνια του 15ου αιώνα, όταν οι Ντερεμπέιδες κατέλαβαν πρώτα το Μελέτ, το Μελάνθιο δηλαδή, και έπειτα το Κιόλκιοι που γειτνίαζαν με την Ορντού. Αυτή η εξέλιξη οδήγησε σε φυγή το ελληνικό στοιχείο, με αποτέλεσμα τα χωριά και τα περίχωρα να ερημώσουν και να μετατραπούν σε βοσκοτόπια των Τουρκομάνων. Η εξουσία των Κωτιώρων δεν άργησε να περάσει στα χέρια των Οσμανίδων Τούρκων και οι Έλληνες κάτοικοι, για να διαφύγουν, μετακινήθηκαν ανατολικά του Μποζού Καλέ στο Μπουτζάκ Μαχαλεσί. Την επικράτηση και καθιέρωση της Οθωμανικής κυριαρχίας στην περιοχή σηματοδοτεί η άλωση της Τραπεζούντας το 1461 από τον Μωάμεθ τον Πορθητή. Δυστυχώς το μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού πληθυσμού σφαγιάστηκε, ενώ όσοι επέζησαν από τις θηριωδίες είτε αποδέχτηκαν το νέο καθεστώς και εξισλαμίστηκαν, είτε διέφυγαν σε μέρη ορεινά και απόμακρα όπως η Αργυρούπολη και η Κρόμνη για να συνεχίσουν να ζουν ως Έλληνες χριστιανοί. Η επιλογή του ελληνικού πληθυσμού να μετικήσει στην Αργυρούπολη δεν ήταν τυχαία, αφού η ευρύτερη περιοχή ήταν πλούσια σε ορυκτό πλούτο και ιδίως σε μέταλλο όπως ο χρυσός, ο άργυρος, ο χαλκός και ο μόλιβδος. Ωστόσο, εύλογα, η κατασυρωή μετακίνηση των Ελλήνων προς την επαρχία της Χαλδίας είχε ως αποτέλεσμα να υπεραυξηθεί ο πληθυσμός και να επέλθει οικονομική στενότητα, αφού στις μεταλλοφόρες επιχειρήσεις, στη γη και σε όλους τους επαγγελματικούς τομείς υπήρξε απόλυτη πληρότητα. Μέχρι τις αρχές του 18ου αιώνα μια σημαντική μερίδα του πληθυσμού είτε δεν απασχολούνταν, είτε αναζητούσε καλύτερες συνθήκες εργασίας και έτσι προέκυψε ένα νέο ανάστροφο κύμα εσωτερικής μετανάστευσης προς άλλες περιοχές. Το Οθωμανικό κράτος, θέλοντας να ευνοήσει την αποσυμφόρηση, συνέβαλε στην κατάσταση αυτή και υπήρξε πιο ελαστικό σε ό,τι αφορά την πιστή τήρηση του γράμματος των νόμων. Μολονότι οι Έλληνες αρχικά επέλεξαν να μεταναστεύσουν σε περιοχές που είχαν μεταλλεία, όπως η Σεβάστια, η Άγκυρα, το Άκταγμαντέν, το Κιουμούσμαντεν, το Τενέκμαντεν, στη συνέχεια στράφηκαν προς την ενδοχώρα και μετακινήθηκαν προς την Τραπεζούντα, το Δυτικό Πόντο, τη Μικρά Ασία και τον Κάφκασο. Την ίδια περίοδο μια ομάδα ανθρώπων αποφασίζει να μετακινηθεί σε ένα χωριό νότια της Ορντού,
το οποίο λεγόταν Μπαϊραμλή και απήχε περίπου 6 χιλιόμετρα από το κέντρο. Εκεί οι Έλληνες έζησαν για πάνω από 60 χρόνια και ξεκίνησαν να εργάζονται σε διάφορους κλάδους. Άλλοι ασχολήθηκαν με τη γείος κολύγης στα αγροκτήματα των Τούρκων, άλλοι ασχολήθηκαν με τη ραπτική, άλλοι με τη σιδερουργία, ενώ άλλοι έγιναν χτίστες ή ξυλουργοί. Το 1765 οι κάτοικοι του χωριού αναγκάζονται να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους και να μετακινηθούν προς το κέντρο της Ορντού λόγω μιας καταστροφικής πλημμύρας που προκλήθηκε από την υπερχείληση του παράπλευρου ποταμού Τζιβίλ, ο οποίος βρισκόταν δυτικά της πόλης. Ο Άκογλου μάλιστα παραθέτει χαρακτηριστικά μια αληθινή μαρτυρία που περιγράφει τη συγκεκριμένη θεομηνία από μια γριά αιωνόβια πάνω από 100 χρονών, η οποία είχε ακούσει από τη μάνα της και θυμόταν ότι «ους και τα κουνία πάε πήρε ντοσέλ», ακόμα και τις κούνιας της πήρε η πλημμύρα. Αυτή η καταστροφή λοιπόν απρόσμενα έφερε τους Έλληνες ύστερα από 350 χρόνια μέσα στην πόλη της Ορντού και αποτέλεσε πλέον την αφορμή για τη μόνιμη εγκατάστασή τους εκεί. Οι πρώτοι κάτοικοι συγκεντρώθηκαν γύρω από την εκκλησία της Ιπαπαντής, γι' αυτό και η συνοικία έμεινε γνωστή με το ίδιο όνομα. Μια άλλη ονομασία που έχει επικρατήσει για τη συγκεκριμένη συνοικία είναι το Πέρανη Μαχαλά. Μέχρι το 1850 οι Έλληνες ιδρύουν και δεύτερο συνοικισμό πέριξ του Αγίου Γεωργίου προς το βορειοδυτικό παράλιο τμήμα της πόλης, που υπερίσχε καθολικά μέχρι πρότινος στο τουρκικό στοιχείο, ενώ κοντά στο 1870 ιδρύεται και η συνοικία του Αγίου Νικολάου. Οι συνοικίες αυτές εκτείνονταν σε όλα τα παράλια της πόλης, αφήνοντας Τούρκους και Αρμένιους συγκεντρωμένους στο εσωτερικό, ενώ από τα προηγούμενα μπορούμε εύκολα να αντιληφθούμε ότι πήραν το όνομά τους από τις εκκλησίες που η κάθε μία είχε σημείο αναφοράς. Κάπως έτσι η Ορντού αρχίζει πλέον να επικίζεται μαζικά από Έλληνες που προέρχονταν από κάθε γωνιά του πόντου και επιζητούσαν να δώσουν στην πόλη την έγκλη του παρελθόντος και την ελληνικότητα που εξέλιπε τόσα χρόνια. Δεν είναι τυχαίο ότι στις αρχές του 20ου αιώνα ο ελληνικός πληθυσμός αποτελούσε το ήμιση και πλέον από το σύνολο των 15.000 ανθρώπων που κατοικούσαν στην πόλη. Αυτή λοιπόν, παιδιά, ήταν η πρώτη εκπομπή Ιστορία Κωτιώρων. Δεν ξέρω και δεν θέλω να σκεφτώ αν κράτησε πολύ ή λίγο, ούτως ή άλλως δεν έχω εμπειρία από αυτές τις παραγωγές. Το μόνο που θέλω είναι να μην σας κουράσω και να μπορείτε κι εσείς να πάρετε κάτι, να σας μείνει και μια πληροφορία που μπορεί να φανεί σημαντική. Έχω αποφασίσει στο τέλος κάθε εκπομπής να κάνω spoil και για την επόμενη, οπότε θα σας πω ότι η επόμενη εκπομπή, το δεύτερο επεισόδιο, θα αφορά τη μουσική και τους μουσικούς των Κωτιώρων. Θα έχουμε την ευκαιρία λοιπόν να μιλήσουμε για τα τραγούδια της περιοχής των Κωτιώρων, τα όργανα που παίζονταν, τους λαϊκούς οργανοπαίχτες, οπότε stay tuned που λέμε και στο χωριό μου, μείνετε συντονισμένοι για όλα τα υπέροχα που έρχονται. Μέχρι τότε να προσέχετε και να περνάτε όμορφα. Τα λέμε στο επόμενο podcast.